So, hello! Γεια σας! Σήμερα παίζουμε το Pro Evolution 14. Let's find what this shit is. Ξεκινάμε με ένα match Champions League. Θα πάρω τη Newcastle και θα παίξω εναντίον. Oh my! Barcelona. Φαίνεται μεγάλη πρόκληση. Let's play regular. 5 λεπτά. Ωραία μπάλα. Αυτή είναι καλύτερη. Για να επιλέξουμε και εμφάνιση. Let's take this. Kick off. So για τα επόμενα λεπτά θα σας απασχολήσω παίζοντας αυτό το match, για το οποίο είχα ένα κακό προαίσθημα. Ξεκινάμε λοιπόν με αμεομπή. What the? Hey, I didn't check my game plan. Elliot, Μα ο Έλιοτ είναι τερματοφύλακας. Τι στο? Oh my god. Οκ, το κατανοήσαμε. Τι να κάνει ο Έλιοτ? Πήκε στο Jordi Alba. Με τον Έλιοτ, κυρίες και κύριοι, ο οποίος παίζει τερματοφύλακας κανονικά. Καμπαϊέ. Κόβεται από τον Τζάβι. Ινιέστα, κλέβει. Μια πάσα για τον Μέση. Εκεί παραλίγο το μεγάλο λάθος. Έλιοτ το τάκλιν. Κόβει ο Πάπη Σίσε. Σέρτζιο Μπουσκέτς. Ντεβουσί. Κολουτσίνι πήρε την μπάλα, κόπηκε τον Ινιέστα. Και τώρα θα γίνουν οι αλλαγές. Καλό παιχνίδι και από τις δύο πλευρές. Ντάνιελ Άλβες. Βγάζει κάθε την πάσα για το Σισέ, αλλά δεν μπόρεσε να τη βρει. Σάντον. Κολουτσίνι, Σισοκό, κάνει τη σέντρα. Σισέ στον αμεομπή, ο οποίος τρέχει ενάντια στο Μαρσεράνο, κάνει το σουτ και είναι το 1-0 για τη Newcastle. Ναι! Έτσι, μπράβο, έτσι, γκολ. Με τον αμεομπή. Λίγα λεπτά πριν το τελειώσει το πρώτο ημίχρονο, κυρίες και κύριοι. Εδώ ξαναδείτε τη φάση. Με αντίπαλο το Μαρσεράνο, κυρίες και κύριοι. Τα βγάζει πέρα και με 4 στην άμυνα σουτάρει. Περνάει μέσα από όλους και είναι γκολ. Μεγάλο γκολ για τη Newcastle απέναντι σε μια ομάδα ανίκητη σε ολόκληρη την Ευρώπη, στην Μπαρτσελώνα. Μέση στη σέντρα τώρα. Ντάνιελ Άλβες. Κόβει ο Σισόκο. Την μπάλα έχει ο Τιότε.
Κόβεται εκεί. Τσάβη, καλή πάσα. Και εδώ ο διαιτητής σφυρίζει για το πρώτο ημίχρονο. 1-0. Κατοχή για την Μπαρτσελώνα. Πάμε λοιπόν και στο δεύτερο ημίχρονο. Σισόκο παίρνει μπάλα. Κολουτσίνη. Προσπαθεί να βρει μια πάσα για τον Αμεομπή, δεν τα καταφέρνει. Αμεομπή. Καλό παιχνίδι από τον Αμεομπή. Η μπάλα στα σκούφτες του Ντάνιελ Άλβες. Λάθος πάσα του Αμεομπή. Συνεχόμενες ευκαιρίες εδώ, Τζόνιας Γκουτιέρες παραχωρεί out. Τιωτέ είναι εκεί. Κόβει τον Ντάνιελ Άλβες και ο Τσάβη παραχωρεί σε out. Σαντών στον Βίλιαμσον και αυτό στον Σισοκό. Κάνει το σούτ το Σισοκό. Καλό σούτ. Αλλά ο Βαλντέζ μπλόκαρε την μπάλα. Φάουλ εδώ πέρα, το παιχνίδι συνεχίζεται. Και άλλο φάουλ. Υπάρχει όμως πλεονέκτημα. Τώρα η κατοχή για την Newcastle. Με τον Καμπάιε, ο οποίος δεν προλαβαίνει την μπάλα. Δεμπουσί. Αφήνει για το Σισέ, ο οποίος παραλίγο να σούτερνε. Και ίσως αυτό το σούτ να ήταν το φαρμακερό 2-0. Λάθος πάσα, τεράστιο λάθος. Η Μπαρτσελώνα όμως δεν μπορεί να βγει στην αντεπίθεση. Και τώρα Πάπης είσαι. Παραχωρεί σε κόρνερ όμως. Και ακόμα μια σπουδαία ευκαιρία για την Newcastle. Χάθηκε. Βρισκόμαστε στο 88. Το σουτ πάνω στο Πικέ. Ευκαιρία για το 2-0 στο 90. Όχι. Ήταν επάνω στον ίδιο του το συμπαίκτη. Και εδώ κυρίες και κύριοι τελειώνει. Τελειώνει το επικό μάτς με την Newcastle να κερδίζει 1-0 την παντοδύναμη Μπαρτσελώνα. Άμα σας άρεσε το βίντεο, subscribe και like. Thanks.